Η ζήλια είναι μια πάρα πολύ δυνατή εμπειρία, ένα πολύ δυνατό συναίσθημα που με τον τρόπο που λειτουργεί μας κρατάει πίσω. Είμαι σίγουρος πως όταν ζηλεύεις είναι δύσκολο να το παραδεχτείς. Μη σε ανησυχεί αυτό, συμβαίνει στους περισσότερους. Επίσης είναι πολύ δύσκολο να αποβάλουμε αυτό το συναίσθημα της ζήλιας. Τι μπορούμε όμως να κάνουμε για να το αντιμετωπίσουμε? Αρχικά ας δούμε γιατί νιώθουμε ζήλια. Έχει να κάνει με ανασφάλειες? Η απάντηση είναι εννοείται, φυσικά έχει να κάνει με ανασφάλειες. Ζηλεύουμε κάποιον που θεωρούμε ότι είναι καλύτερος από εμάς. Δεν θα ζήλευες κάποιον που είναι υποδέστερος από σένα στο μυαλό σου. Είσαι άντρας, έχεις μια κοπέλα και ζηλεύεις κάποιον που είναι στη δουλειά της. Γιατί τον ζηλεύεις? Γιατί πιστεύεις πως είναι καλός σε κάτι. Μπορεί να είναι πιο έξυπνος από σένα. Μπορεί να νιώθεις ότι είναι πιο εμφανίσιμος από σένα. Μπορεί να πιστεύεις πως έχει καλή ευχέρεια λόγου. Αυτός ο άνθρωπος που ζηλεύεις έχει κάποιο καλό χαρακτηριστικό. Γι' αυτό τον ζηλεύεις. Και μετά τι κάνεις? Αρχίζεις να συγκρίνεις τον εαυτό σου με εκείνον. Και έτσι ξεκινάς να ζηλεύεις. Τι πρέπει να κάνουμε λοιπόν? Το πρώτο βήμα είναι να αναγνωρίσουμε ότι ζηλεύουμε. Πολλές φορές αρνιόμαστε να το παραδεχτούμε. Μετά πρέπει να καταλάβεις ότι όλοι οι άνθρωποι είμαστε διαφορετικοί, αλλά εξίσου σημαντικοί. Αυτός ο άνθρωπος που ζηλεύεις, τι έχει, τι καλό έχει, τι ζηλεύεις? Τι είναι αυτό που ζηλεύεις? Είναι διάσημος? Για παράδειγμα, έχει άλλα προβλήματα που ούτε φαντάζεσαι. Πολλοί που είναι διάσημοι δεν μπορούν να πάνε ούτε με τα παιδιά τους στην παιδική χαρά. Το ζηλεύεις αυτό? Δεν νομίζω. Μήπως ζηλεύεις ότι αυτός έχει λεφτά ενώ εσύ δεν έχεις? Συνήθως τα πολλά λεφτά κρύβουν από πίσω και μεγάλες ευθύνες. Αυτός μπορεί να έχει πόσες επιχειρήσεις που τρέχει και να μην κοιμάται τα βράδια από το άγχος, ενώ εσύ κοιμάσαι σαν πουλάκι. Μπορεί να τρέχει με μηνύσεις στα δικαστήρια όλη την ώρα. Τι είναι αυτό που ζηλεύεις? Μήπως είναι πιο εμφανίσιμος? Πολλές φορές αυτό είναι και αρνητικό, γιατί αρκετοί άνθρωποι στηρίζονται στην ωραία εμφάνιση που έχουν και δεν κοιτάνε να εξελιχθούν στη ζωή τους. Και έτσι περνάνε τα χρόνια, η εμφάνιση σιγά σιγά φεύγει και τι μένει? Τίποτα. Μένουν κενοί τενεκέδες. Ναι ρε Τάσο, αλλά τώρα που είναι εμφανίσιμος κάνει ντόρο, κάνει θόρυβο. Ξέρεις ποιοι κάνουν το μεγαλύτερο θόρυβο? Οι κενοί τενεκέδες. Επίσης και πολλές γυναίκες που είναι αρκετά εμφανίσιμες δεν γνωρίζουν ποιος τις προσεγγίζει και για ποιον λόγο. Τι εννοείς Τάσο, ότι τις προσεγγίζουν λόγω εμφάνισης και είναι κακό αυτό? Ενδεχομένως να είναι κακό, γιατί αυτή η γυναίκα μπορεί να έχει ένα πλούσιο εσωτερικό κόσμο, να έχει μια σπουδαία προσωπικότητα και άλλος απλά την προσεγγίζει επειδή είναι εμφανίσιμη και θέλει κάτι συγκεκριμένο από αυτή. Δεν συμβαίνει αυτό, δεν το ξέρουμε, όλοι το έχουμε δει. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και σε πολλούς άντρες που έχουν αρκετά λεφτά και δεν ξέρουν ποιος είναι στον κύκλο τους επειδή τους εκτιμάει πραγματικά ή βρίσκεται εκεί λόγω των χρημάτων που έχει. Για να μην ξεφύγουμε όμως από το θέμα, όλοι οι άνθρωποι έχουμε καλά στοιχεία και εσύ έχεις. Απλά κάνεις το λάθος να επικεντρώνεσαι σε κάτι που ο άλλος είναι καλύτερος από εσένα. Αν δεις τη μεγάλη εικόνα, θα συνειδητοποιήσεις πως και εσύ είσαι καλύτερος από εκείνον σε κάποια άλλα πράγματα. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Θέλω να σκεφτείς τα 4 στοιχεία της φύσης. Φωτιά, αέρας, νερό, γη. Ποιο από τα 4 είναι καλύτερο? Αυτά είναι τα 4 στοιχεία που κυριαρχούν στον κόσμο που ζούμε. Ποιο από τα 4 είναι καλύτερο? Σκέψου. Αν απάντησες ότι δεν υπάρχει κάποιο καλύτερο, τότε έχεις δίκιο. Και τα 4 στοιχεία είναι σημαντικά και προσφέρουν κάτι το διαφορετικό. Χωρίς φωτιά δεν έχουμε θερμότητα, δεν έχουμε φως. Χωρίς αέρα δεν υπάρχει οξυγόνο για να αναπνεύσουν οι ζωντανοί οργανισμοί. Και η φωτιά δεν μπορεί να καίει. Χωρίς νερό δεν μπορούν να υπάρχουν ζωντανοί οργανισμοί. Γιατί όλοι οι ζωντανοί οργανισμοί χρειάζονται το νερό. Χωρίς γη δεν υπάρχει το μέρος για να σταθεί το νερό και να κινείται ο αέρας. Κάθε στοιχείο από αυτά είναι μοναδικό και κάθε ένα προσφέρει κάτι το ξεχωριστό. Δεν μπορούμε να πούμε ποιο είναι το σημαντικότερο. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και με τις ανθρώπινες ζωές. Πάντα κάποιος θα είναι καλύτερος από σένα αν κοιτάς κάποιο μεμονωμένο χαρακτηριστικό. Ακόμα και αν είσαι ο καλύτερος στον κόσμο σε κάτι, σε ένα υποθετικό σενάριο, είσαι ο πιο εμφανίσιμος άνθρωπος στον κόσμο. Είσαι ο πιο ωραίος άνθρωπος στον κόσμο. Τικ-τακ, περνάει η ώρα. Μεγαλώνεις. Έρχονται άλλοι από πίσω. Ακόμα και να γίνεις ο καλύτερος στον κόσμο σε κάτι, δεν θα μπορείς να είσαι για πάντα. Ο Ρονάλντο και ο Μέση στο ποδόσφαιρο μεσουρανούσαν για χρόνια.
ακόμα παίζουν ποδόσφαιρο. Τώρα το 2025. Όμως, σε τι επίπεδο? Ήταν οι καλύτεροι στον κόσμο. Δεν είναι πλέον. Μεγάλωσαν. Η Μαντόνα έχει γίνει γιαγιά. Η Πάμελα Άντερσον που έκαιγε καρδιές, τώρα κοντεύει 60 χρονών. Αντί να ανταγωνίζεσαι τους άλλους, ξεκίνα να ανταγωνίζεσαι τον παλιότερό σου εαυτό. Να είσαι ένα βήμα καλύτερος κάθε μέρα. Να είσαι καλύτερος από ό,τι ήσουν χθες. Αυτή τη στιγμή που γίνεται το βίντεο έχουμε μέσα Γενάρη. Ακόμα λέμε καλή χρονιά. Έτσι έχει μπει το 2025. Έκανες απολογισμό για το 2024. Εξελίχθηκες μέσα στο 2024 ή απλά πέρασε μια χρονιά έτσι και εσύ τώρα έχεις μείνει στάσιμος και βλέπεις τον άλλον που έχει κάνει ένα βήμα παραπάνω και έχει γίνει λίγο καλύτερος και ζηλεύεις? Να ξέρεις πως ακόμα και αν θέλεις να είσαι καλύτερος από τους άλλους, αν κάθε μέρα δίνεις έμφαση στο να βελτιώνεσαι, κάποια στιγμή θα σηκώσεις το κεφάλι να δεις τριγύρω και θα δεις ότι είσαι πολύ πιο πάνω από τον μέσο όρο. Και αυτό ξέρεις γιατί συμβαίνει? Γιατί οι περισσότεροι δεν κοιτάνε να βελτιωθούν. Δεν δουλεύουν με τον εαυτό τους. Εσύ το κάνεις. Εσένα σε νοιάζει η βελτίωση. Και ξέρεις πώς το ξέρω? Γιατί είσαι εδώ τώρα και βλέπεις το βίντεο. Αυτοί που δεν νοιάζονται έχουν φύγει από το πρώτο λεπτό του βίντεο. Δούλεψε με τον εαυτό σου. Έφτιαξα βίντεο που λέγεται 7 αλλαγές για να απογειωθείς το 2025. Αν δεν το έχεις δει, πήγαινε δες το, θα σε βοηθήσει. Θα το έχω στο τέλος του βίντεο. Όσο βελτιώνεσαι, τόσο θα ανεβαίνει η αυτοπεποίθησή σου και έτσι θα πάψεις να νιώθεις ότι είσαι κατώτερος του άλλου. Γιατί θα αρχίσεις να νιώθεις ότι ανεβαίνεις επίπεδα, ότι είσαι η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Και μην ξεχνάς πως πολλές φορές η ζήλια προέρχεται από τις ανασφάλειες. Το προηγούμενο βίντεο που έκανα λέγεται «Πες αντίο στις ανασφάλειες». Αν δεν το έχεις δει, να πας να δεις και αυτό. Θα το έχω και αυτό στο τέλος του βίντεο. Τέλος θα σου πω να αλλάξεις την οπτική σου απέναντι στη ζήλια. Το συναίσθημα της ζήλιας μας θύρει και μας κάνει να βασανιζόμαστε. Αντί να αφήνεις τη ζήλια να σε πνίγει, χρησιμοποίησέ τη ως καύσιμο για να πετύχεις τους στόχους σου. Αν ζηλεύεις κάποιον, σκέψου τι μπορώ να μάθω από αυτόν. Τι μπορώ να κάνω για να φτάσω πιο κοντά σε αυτό που θέλω. Συνήθως ζηλεύουμε αυτό που μας λείπει. Η ζήλια σου δείχνει τι θα ήθελες να έχεις. Σκέψου πώς μπορείς να το αποκτήσεις αυτό και δούλεψε προς εκείνη την κατεύθυνση. Αν κάτι πρέπει να κρατήσεις από αυτό το βίντεο, είναι ότι δεν πρέπει να αφήσεις τη σύγκριση με τους άλλους να σε περιορίζει. Αντίθετα, επικεντρώσου στην προσωπική σου εξέλιξη και προσπάθησε να γίνεις η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Εστιάζοντας στην προσωπική σου εξέλιξη, θα διαπιστώσεις πως το μόνο άτομο με το οποίο αξίζει να ανταγωνίζεσαι είναι ο ίδιος ο εαυτός. Σε ευχαριστώ πολύ που παρακολούθησες το βίντεο μου. Αν το βρήκες χρήσιμο, κάνε ένα like και πάτα και κάτω από το βίντεο το κουμπάκι που λέει εγγραφή για να σου εμφανίζονται τα βίντεο που ανεβάζω. Και αν θέλεις, κάνε και ένα σχόλιο. Τα διαβάζω όλα και απαντάω σε όλα. Σε χαιρετώ, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.